Εντάξει. Γιατί κακά τα θέματα. Το να ψάχνω εγώ να βρω που είναι ο καθένας και να πω να βάζω ιδέες και να κάνω δεν γίνεται. Νικολαίδης, Φατσέας, Κωνσταντινίδης, Κουντουριώτης Γιώργος. Ούτε ο Κουντουριώτης. Όχι, όχι. Ζήσεις, ο Αντώνης. Ο Αντώνης εχθές. Αυτή τώρα, τα παιδιά τώρα αυτά δουλεύουνε. Μίλλερ, Φαμπιάνο, Παπουτσάκης. Είναι αυτό που λέω τώρα, κοιτάξτε. Είναι ότι ξέρουμε πόσοι παίκτες είναι να έρθουν στην προπόνηση. Ξαφνικά συμβαίνει κάτι, δεν υπάρχει και ειδοποίηση. Δεν ξέρουμε δηλαδή αν θα έρθει και στην προπόνηση. Και αυτό, εντάξει, δεν μου άρεσε, παιδιά. Δεν θέλω να χαλάμε από τώρα από την αρχή κάποια πράγματα. Θέλω να είστε υπεύθυνα άτομα και πιστεύω ότι είστε όλοι υπεύθυνοι. Έξυπνα παιδιά είστε όλοι. Το θέμα είναι να μην χρησιμοποιούμε δικαιολογίες. Σας είπα για τις δικαιολογίες. Ξενύχτησα, πονάει το κεφάλι μου. Έκανα αυτό, έκανα εκείνο. Έλα, πες μου, coach. Δεν γουστάρω να κάνω. Έτσι ακριβώς. Δεν γουστάρω να κάνω προπόνηση σήμερα. Πατέρα, θα σου βγάλω καθόλου, σου πω, δεν έχω θέμα καθόλου. Όταν όμως έρχομαι να κάνω προπόνηση, όταν είναι η ώρα της προπόνησης, οτιδήποτε, εκεί τρελαίνομαι. Γεια σου. Απλά με ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι. Έρχομαι να κάνω προπόνηση. Ποτέ δεν πήγαινα στην προπόνηση και έλεγα, όχι, γάμο, τώρα έχω να τρέξω, έχω να κάνω αυτό. Να σου πω κάτι, και εμένα η προετοιμασία δεν μου άρεσε, ρε παιδιά. Τι κάνουμε, προετοιμασία είναι προετοιμασία. Χωρίς προετοιμασία όμως δεν γίνεται χωρίς τις φάσεις. Δεν μπορώ να διάλεγω προπονήσεις ή να πω σήμερα είμαι κουρασμένος και να βρω μια δικαιολογία. Έλα στην προπόνηση ή πες μου, ξέρεις, coach, αυτό και αυτό. Δεν έχω όρεξη. Έλα, Νικόλα, έλα, πάμε λίγο ρίγο για να ξεκινήσουμε σήμερα. Λοιπόν, έχουμε κάποιο θέμα, τίποτα με το κορμί μας, το σώμα μας, είμαστε όλοι εντάξει. Νίκο, πώς είσαι? Καλύτερα. Την Τρίτη, πάω για την Τρίτη που θα είναι ο γιατρός εδώ πέρα. Θα πρέπει να ξεκινήσουμε 5 η ώρα, πρέπει να ξεκινήσει τουλάχιστον ο πρώτος ποδοσφαιριστής. Να περνάμε εξετάσεις. Μέχρι τις 6 η ώρα, και στις 6 η ώρα δηλαδή τελειώνει, μία ώρα, θα πρέπει να περάσει ο τελευταίος ποδοσφαιριστής της ομάδας. Θα κάνετε λίγο υπομονή γιατί είναι αιματολογικές και πρέπει να βγάλουν τα δελτία. Πρέπει να φύγει η κατάσταση υγείας. Δεν δέχονται διαφορετικά. Έχουν αγρέψει λίγο τα πράγματα. Άρα σημαίνει ότι ειδικά οι νεαροί που δεν έχουν πιο πολύ τις δουλειές τους πιο μπροστά, δεν ξέρω τώρα ακόμα, φορτιστές δεν υπάρχουν. Έτσι, να μπορέσουμε 5 παρα 10 παρα 5 να είμαστε εδώ πέρα και να αρχίσουν να περνάει ο γιατρός και να κάνει τις εξετάσεις. Ώστε όλα τα παιδιά μετά να μπορέσουμε να τελειώσουμε 6 ώρα. Να μην έχουμε θέμα. Αυτό είναι για την Τρίτη. Οι προπονήσεις αύριο. Την ίδια ώρα πάλι θα κάνουμε εδώ. Την ίδια ώρα και την Κυριακή. Την Κυριακή μπορείτε να πάτε θάλασσα, σας το λέω έτσι, δεν έχω θέμα. Να πάτε θάλασσα. Αλλά μην μου πάτε στις 12, 1 η ώρα, 2 και μου αρχίσετε εκεί πέρα και αράξετε με τους καφέδες στον ήλιο και δεξιά και αριστερά. Πηγαίνετε πιο νωρίς, κάνετε το μπάνιο σας με ηρεμία. Μην γυρνάτε πολύ στον ήλιο, δεν κάνει καλό ο ήλιος. Δημιουργεί θέματα. Είστε που είστε κουρασμένοι, προσπαθείτε να πάτε να χαλαρώσετε λίγο, να ηρεμήσετε. Και είναι καλό, δεν είναι κακό αυτό. Μακάρι να ήμασταν εδώ πέρα η Μίλαν και να είχαμε μέσα τις πισίνες και να μπαίναμε μέσα και να χαλαρώνατε. Θα βοηθούσε καλύτερα το μασάζ. Το νερό αυτό έχει την ίδια, αυτή την ιδιότητα έχει για να βοηθήσει. Η προπόνηση σήμερα. Θα αρχίσουμε να βάζουμε τακτικό κομμάτι. Θα αρχίσουμε να δουλεύουμε και να λέμε αυτό που ζητάμε γενικά από την ομάδα και θα πηγαίνουμε μέρα με τη μέρα, θα βάζουμε και κάτι παραπάνω. Σήμερα, μία στροφούλα ερχόμαστε εδώ κατευθείαν. Κάνουμε συναρμογή, ετοιμαζόμαστε. Δύο γκρουπάκια. Ένα γκρουπ, ένα 8 λεπτό βγαίνει με 9 το πολύ, 8 λεπτά πάλι στο 1.20-25, το οποίο έχουμε εκεί που είναι τα πιατάκια στο κέντρο, μία αλλαγή, ανεβάζω λίγο το ρυθμό, εντάξει,
σταθερό το τέμπο, μία αλλαγή ρυθμό εκεί πέρα. Ένα ερέθισμα. Το άλλο το γκρουπ δουλεύει εδώ, εδώ που είναι η εικόνη. Όπως είμαστε, ξεκινάμε όλοι από τον πορτοκαλί κόνο. Οδηγεί την μπάλα, την αφήνει κάτω. Ένα κενό, τρέχει χαλαρό τρέξιμο αερόβιο. Οδηγεί την μπάλα, την αφήνει κάτω και το καθεξής. 8 λεπτά. Αλλάζουμε τα γκρουπ, τελειώνουμε από εδώ και μετά χωρίζουμε. Τρεις ομάδες, τρεις εξάδες. Τερματοφύλακας εδώ κάτω. Ξεκινάει η επίθεση κανονικά από το κέντρο. Οι δύο εξάδες είναι στο κέντρο επάνω και έχουμε επιθετικές ενέργειες. Θα δουλέψουμε αρκετά και γενικά το κομμάτι από τα πλάγια. Δηλαδή θέλω να βλέπω ενέργειες με 1-2 με overlap και να βγαίνει η μπάλα στα πλάγια. Εάν βάλουμε γκολ στην ευθεία, είτε με πλασάρισμα είτε με σουτ και μπούμε, μετράει ένας πόντος. Εάν γίνει ενέργεια από τα πλάγια, έτσι, με 1-2 και να περάσω, να κάνω τη σέντρα ή να περάσω με 1-2 overlap, μετράει 3 πόντους. Η ομάδα που παίρνει την μπάλα και πάει στο κέντρο προσπαθεί να αφήσει την μπάλα το ίδιο. Αν κάνει και αυτή overlap και βγει το overlap ή το 1-2 και πάει η μπάλα στη γραμμή επάνω, και αυτή η ομάδα μετράει τρίποντο. Και στη συνέχεια, μετά το 15 λεπτό περίπου, θα μπούμε κανονικά σε παιχνίδι. Δύο ομάδες κανονικά, 9-10 πόσοι θα είμαστε ανάλογος, είμαστε 20, 19 άτομα. Η μία ομάδα είναι 9 παίκτες, η άλλη θα είναι 10. Αυτό πιστεύω να είμαστε εδώ πέρα όλοι. Τερματοφύλακας ο Σίμος κανονικά. Θα βάλουμε την εστία την άλλη πιο πάνω και θα παίξουμε κανονικά με τις θέσεις. Θα βάλω θέσεις, έτσι, και θα πάμε να παίξουμε αυτό που ζητάμε. Ό,τι ζητάμε μέσα από την προπόνηση θα πρέπει να βγαίνει και στο παιχνίδι. Σήμερα, να ξέρετε, πολλοί προπονητές και πολλές ομάδες έχουν αλλάξει το στην προπόνηση. Παίζουν διπλά, κύριε Γιώργο. Δηλαδή, κατευθείαν στην προπόνηση, μετά από προκαρνάς και οτιδήποτε, βάζουν διπλό και μέσα από το διπλό προσπαθούν και περνάνε τακτική. Κατευθείαν σε διπλό παιχνίδι. Αυτό θα το δούμε στην πορεία, το πόσο αλλάζουν εμείς οι προπονητές περισσότερο στο κομμάτι. Τώρα είμαστε εμείς σε κάποιο άλλο στυλ προπόνησης. Λοιπόν, εάν δεν έχουμε κάτι, να ξεκινήσουμε για να. Ναι. Ο Σταματόπουλος και ο Αντώνης ήρθε. Ο Σταματόπουλος και ο Αντώνης, ο Βενέτης. Και χθες ήρθε αργά. Ήρθε 7.30. Πάμε τώρα. Όχι, σηκωθείτε παιδιά, πάμε. Ο Βασίλης θα αλλάξει. Πάμε. Όλοι μαζί πάμε να τρέψουμε μια στροφή. Εντάξει, κουντουριώτης, εντάξει. Βαρίστα είσαι, γι' αυτό θέλω την προσοχή σου, έτσι. Κοίταξε όσο τι γίνεται. Πάμε παιδιά, ξεκινήστε, πάμε. Λοιπόν, μαζί μας έτσι ο προπονητής ο κύριος Μάκης Ραφαηλίδης. Coach, καλησπέρα. Καλή αγωνιστική χρονιά. Λοιπόν, ξεκινήσατε προετοιμασία. Πώς κυλάει η προετοιμασία έτσι μέχρι στιγμής? Μέχρι στιγμής η προετοιμασία κυλάει πάρα πολύ καλά. Αυτό που με χαροποιεί ιδιαιτέρως είναι ότι τα παιδιά, παρόλο και τις συνθήκες, εντάξει, κάνουμε λίγο πιο αργά και πέφτει ο ήλιος, έχουν πάρα πολύ όρεξη και το δείχνουν στην προπόνηση και διάθεση. Αυτό σίγουρα και τον κάθε προπονητή χαροποιεί. Περιμένουμε τώρα και 1-2 παίκτες που ήταν σε άδειες να πλαισιώσουν να έρθουν στην ομάδα από αύριο. Άρα δεν όλοι οι παίκτες έτσι στη διάθεσή σου? Αυτή τη στιγμή απλά μας λείπει ένας 2 παίκτες, ας πούμε, που θα έρθουν και αυτοί αύριο, θα μπουν, θα ενσωματωθούν στην ομάδα κανονικά. Και από εκεί πέρα στην πορεία θα κοιτάξουμε ακριβώς αν θέλουμε κάτι. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Το ρόστερ έχει ολοκληρωθεί ή? Δεν έχει κλείσει ακόμα το ρόστερ. Στην πορεία πώς θα πάνε και τα φιλικά και οι προπονήσεις και τα φιλικά που έχουμε στην πορεία μας και να δούμε ακριβώς τι θα χρειαστεί να βάλουμε στην ομάδα μας ακόμα κάποιον παίκτη, είτε μικρό είτε μεγάλο ανάλογα, αλλά λέμε ο παίκτης που θα έρθει εδώ πέρα θα πρέπει να κάνει τη διαφορά. Πρώτο φιλικό, coach? Το πρώτο φιλικό είναι την άλλη εβδομάδα με τη Νέα Σμύρνη εδώ στο γήπεδό μας, το άλλο Σάββατο. Και στην πορεία μετά συνεχίζουμε πάλι. Σε μια εβδομάδα έχουμε 3 φιλικά. Είναι μετά στις 1η Ιανουαρίου με τον Πόπ στο ψυχικό.
Και το επόμενο είναι με τον Στογούσου και ο Αργυρούπολης στις 4 Σεπτεμβρίου. Παναγιώτη, εδώ ερχόμαστε πρώτα. Εδώ πρώτα, εδώ, δεξιά αριστερά. Πάμε καλά, έλα, ξεκινάμε, πάμε οι πρώτοι δύο περιφορές, καλά χέρια, πάμε, ξεκινάμε, παιδιά, έλα, έλα, διάθεση θέλω τώρα, πάμε. Βιογραφία σου κάνουμε, Νικό. Πάμε πίσω, Φάτς, πάμε πίσω. Παίζουμε, πάμε, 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 πάμε. Γιώργο, έλα λίγο. Σου βάζω εγώ σε ένα κομμάτι. Παναγιώτη, πάμε λίγο εδώ μπροστά τα χέρια, συνεχίζω. Εδώ, εδώ, όχι, περίμενε, περίμενε να δείξω. Μία, δύο και άνοιγμα. Μία, δύο και άνοιγμα. Πάμε. Να το σηκώνω λίγο το γόνατο, πάμε. Πάμε ελεύθερα πλάγια βήματα από τη μια πλευρά. Με πλάτη έρχομαι ελεύθερα πίσω, ελεύθερα με πλάτη. Δουλεύω δεξί τετρακέφαλο και δικέφαλο, χτυπάω. Παναγιώτη, χωρίς να βιάζουμε, σηκώνω και παίζω ψηλά πόδια. Σταματάω, καλαρώνω και μετά πίσω πόδια και έρχομαι. Εκεί, σταματάω, καλαρώνω και πάμε καλά πίσω. Εκεί δουλεύω, ωραία. Δουλεύω από τη μία πλευρά, τη μέση, πάμε. Πάρα πολύ ένταση, είμαστε ακόμα στο 60%, εκεί δουλεύω. Προσαγωγό, πάμε. Γόνατο μέσα. Ναι.
πασάρω πάνω, εδώ. Ελεύθερα αφήνω το πόδι εδώ να κάνει την κίνηση. Στο πλάι, στο πλάι γυρνάει το πόδι, στο πλάι. Στο πλάι, ξανά σουτάρω στο πλάι και σηκώνω. Για χέρια δουλεύω τώρα. Μία πλευρά πλάγια. Πάμε, πάμε, πάμε. Κοφτά γρήγορα δουλεύω εκεί. Πάμε και έφυγα. Μπράβο. Κάποιοι είστε μαλωμένοι στην αρμογή. Λες και κάνετε πρώτη φορά. Λες και κοιτάζεις τώρα με κοντέινερ. Όχι skipping, βγαίνω με πλάτης. Συνέχεια, μικρά βήματα, μικρά κάνω εκεί, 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 κυρνάω και φεύγω. Δύο μικρά βήματα. Πάμε, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Βάλ το μετά, βάλ το εκεί, βάλ το, έλα. Δύο διασκελισμούς απ' έξω και φεύγω. Δύο είναι. Πατάω ένα, δύο και φεύγω. Μπροστά πηγαίνω, δύο διασκελισμούς εκεί, άλλο ένα. Πάμε τελευταίο, περνάω διασκελισμούς, πάμε. Ένα, δύο και έφυγα μπροστά, μένω επάνω, πάμε. Ναι, ναι, μαζεύουμε. Πάμε παιδιά, ωραία. Όρθιο είμαστε, όρθιο, όρθιο, πάμε σε κίνηση. Έλα, εδώ είμαστε, δουλεύω και για μπροστά εγώ, πάμε. Τρεις-τέσσερις φορές, το ένα, τρεις-τέσσερις φορές το άλλο, πάμε. Αλλάζετε μόνοι σας, αλλάζετε μόνοι σας τον προσάγω, πάμε. Ωραία, γυρίζω από τη μία πλευρά και πάω συνέχεια, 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 πάμε. Ακουμπήστε και κάτω, δεν με πειράζει. Αλλάζω, πάω από την άλλη, πάμε, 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 συνέχεια σε κίνηση, συνέχεια σε κίνηση. Ωραία, πάμε δικέφαλο, δουλεύω, δουλεύω, πάμε, πάμε, πάμε. Ίδιο πόδι, πλάι, πέφτω μπροστά, πάμε. Κίνηση, κίνηση, Πασχάλης, κίνηση μπροστά, κίνηση. Ωραία, αλλάξτε, πάμε την κέφαλο, το άλλο. Δουλεύω πάνω, πάμε. Παναγιώτη, δικέφαλο. Πάμε και πλάι, δουλεύω και στο πλάι, πέφτω μπροστά. Τι είναι μπουκάλι, είναι. Ωραία, όπως είμαι πιάνω και πάμε γαστροκρίνιο, πέφτω, πάμε. Πάμε την γάμπα. Αλλάξτε. Γιώργο, βάλε την εστία, μην την ξεκλειδώσουν μετά. Βάλε την εστία από πάνω. Ας είναι εκεί στο ημικύκλιο επάνω. Απλά τη μαζέψανε για μας. Εντάξει, όρθι, όρθι, τεινάξτε. Πάμε τετρακέφαλο, πάμε το ίδιο, αφήνω, τραβάω. Σε κίνηση, τραβάω, αφήνω, τραβάω, αφήνω, πάμε, αλλάξτε. Ωραία, πάμε καλά, πέφτω, συνέχεια ταλαντώσεις, πάμε.
Ανοίξτε καλά πόδια, ταλάντωση. Πάμε λίγο δεξιά, πάμε λίγο μετά αριστερά μόνοι σας και πάμε και πίσω με ταλαντώσεις. Ωραία, μαζέψτε λίγο τα πόδια, λυγίστε και πάμε λίγες περιφορές δεξιά-αριστερά. Ένα χέρι δουλεύει για να κόπουλος. Ωραία, πάμε και λίγο εδώ. Αν δεν μπορείτε πιάστε το πόδι, ισορροπία, πιέζω. Πάμε. Αν δεν μπορείτε πιάστε το πόδι εδώ. Ωραία, πάμε λίγο εδώ σαν να σουτάρω το κουτουπιέ, θα την δώσει, πάμε. Και ανεβάζω τώρα, πάμε καλά το δικέφαλο, πάμε, αρχίζω και ανεβάζω ψηλά, πάμε. Πάμε και τη μέση, δουλεύω δεξιά, αριστερό, έλα. Αρχίζω την κίνηση, πάμε μέσα, δουλεύω εδώ, πάμε. Εκεί που είμαστε, πάμε λίγο ψηλά πόδια, σηκώστε πάλι, καλά, ανεβάζω ένταση. Ωραία, πάμε πίσω πόδια. Ωραία, πάμε δύο άλματα, μαζεύω ψηλά. Ωραία, τέλεια. Έχετε δύο λεπτά. Τα γκρουπ όπως ήμασταν, έτσι και χθες. Ένα γκρουπ εδώ πηγαίνει στο 8 λεπτό, 9 λεπτό που είπαμε, ένα 20-25 τη στροφή και στα πιατάκια τα κίτρινα απλά έχει μία αλλαγή, έτσι, του ρυθμού και συνεχίζει το τέμπο, απ' έξω γωνίες. Το άλλο γκρουπ είναι εδώ που με μπάλα, ερχόμαστε, 2 λεπτό, ξεκούραση, 3 λεπτό και μπαίνουμε. Και μετά ποδοσφαιρικό συνέχεια. Λοιπόν, μαζί μας και ο κύριος Ζουμπουνέλης. Καλησπέρα, καλή αγωνιστική χρονιά. Καλά. Υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία και η ευχή έτσι να ξεκινήσει και να ολοκληρωθεί κανονικά, έτσι. Ναι. Λοιπόν, πώς είναι η προετοιμασία, πώς κυλάει μέχρι στιγμής. Καλησπέρα και από μένα. Ευελπιστώ να συνεχίσουμε αυτό που αφήσαμε στη μέση πέρσι, μετά από αυτό που την αρρώστια που έπνιξε όλη την Ελλάδα. Ο κύριος Ραφαελίδης, ένας καλός προπονητής, θα προσπαθήσει να βάλει και αυτό στο δικό του λιθαράκι για να μπορέσει η ομάδα να φτάσει στους στόχους που έχει βάλει. Έχουν μείνει τα ίδια παιδιά, κάποιες προσθήκες νεαρών, μαζί με τον τερματοφύλακά μας. Θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε το σύλλογο εκεί που το αρμόζει. Θα τα καταφέρει ο Φωστήρας Ηλιούπολης την καινούργια αγωνιστική χρονιά να πετύχει το στόχο της επιστροφής έτσι στην Α κατηγορία. Θα δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε γι' αυτό. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Αγαπάμε τον Φωστήρα. Εγώ έχω μεγαλώσει και στο σύλλογο. Έχω ξεκινήσει από το σύλλογο. Πιστός στρατιώτης, έτσι. Πιστός στρατιώτης. Και ευελπιστώ να μπορέσουμε να το πάμε εκεί που μπορούμε. Λοιπόν, το δικό σου μήνυμα. Τη δική σου ευχή. Το δικό μου μήνυμα είναι να βρεθεί ο Φωσίρας όσο το δυνατόν γρηγορότερα στην πρώτη κατηγορία. Υγιέστατα, όπως ξεκινήσαμε να τελειώσουμε. Και για τα παιδιά τα δικά μας, ό,τι καλύτερο τους εύχομαι, γιατί έχουν κάποια σχολεία, κάποια πανεπιστήμια, για ό,τι καλύτερο τους εύχομαι και στις οικογένειές τους. Γιατί περάσαμε δύσκολα και αυτοί έχουν περάσει δύσκολα. Ευελπιστώ να φτάσουμε το Φωσίρα μας εκεί που το αρμόζει. Ωραία. Δύο λόγια έτσι και για τη διοίκηση. Η διοίκηση έμειναν τα ίδια οι άνθρωποι να πούμε. Προσπαθούν ό,τι μπορούν να, και περνάει από το χέρι τους να είναι κοντά στα παιδιά. Νομίζω ότι θα είναι απίκο σε ό,τι χρειαστεί η ομάδα και σε ό,τι εν πάση περιπτώσει έχουν συμφωνήσει τα παιδιά. Νομίζω ότι θα είναι αλυσίδα αυτό. Διοίκηση, παίκτες και προπονητές είναι αλυσίδα. Όλοι μαζί θα βοηθήσουμε αυτό που μας έχουν βάλει στόχο. Εγώ έχω αναλάβει και τις Ακαδημίες του Φωσίρα φέτος. Να μπορέσουμε να φτιάξουμε, γιατί δεν έπεται ομάδα που δεν μπορεί να έχει ακαδημίες, να δουλέψουν τα παιδιά, να έχει και δύο παιδιά δικά μας στην πρώτη ομάδα. Πότε ξεκινάνε οι ακαδημίες? Τέλος Αυγούστου. Ελάτε πιο εδώ. Τέλος Αυγούστου πιστεύω να ξεκινήσουν οι ακαδημίες, αν όλα πάνε καλά. Ωραία. Την επίβλεψη τη δικιά μου πάντα. Το θετικό είναι ότι θα επιτρέπεται και η είσοδος των φιλάθλων, έτσι. Το φιλάθλο αυτό είναι και το σπουδαιότερο. Δηλαδή, γιατί εντάξει, έχουμε φιλάθλους οι οποίοι θέλουν να δουν την ομάδα, είναι κοντά στην ομάδα. Αυτό που μπορούν ο καθένας να δώσει στην ομάδα. Είναι και ιστορική ως ο σύλλογος.
Λοιπόν, υγεία και κάθε επιτυχία, έτσι, να πραγματοποιηθεί ο στόχος που είσαστε κοντά μας. Του Φωστήρα Ηλιούπολης να πραγματοποιηθεί. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Καλό βράδυ, γεια σας. Πάμε πάνω. Έχεις μετρήσει, Μάκη, απ' έξω. Έλα, έχεις μετρήσει. 44. Εκεί ήταν πάνω. Εγώ μπάλα δεν έχω όμως. Όταν δεν έχω την μπάλα δεν με ενδιαφέρει. Πάω λίγο πιο χαλαρά εκεί Γρηγόρη, εκεί ήρεμα. Εκεί πέφτουν. Με την μπάλα συνέχεια οδηγώ, εκεί ανεβάζω λίγο και πάλι το ίδιο πράγμα. Ωραία, πολύ καλά. Παραγγείλω, εντάξει. Ναι. Ωραία. Μπράβο Πασχάλης, μπράβο.